να δούμε αν τελικά ήταν μέσα ή έξω από τη γραμμή ο Μάικ Γαλάκος στην επίμαχη αυτή φάση. Άλλη μια φορά λοιπόν. Μα πέφτοντας ο Γαλάκος, ακόμα μένει έξω. Η ανατροπή έγινε από μέσα προς τα έξω. Ότι η φάση γίνεται. Έγινε απ' έξω, κοιτάξτε, και ακόμα είναι έξω. Ο Ρούμενος μπήκε μέσα και συνεχεία μετά έπεσε έξω. Ο Ρούμενος έπεσε μέσα. Πόσες τούμπες κάνει για να μπει μέσα? Όχι, όχι με την ενέργεια του παίκτου σας. Συνεχεία πέφτει μέσα και μετά βγαίνει έξω. Πόσες τούμπες κάνει για να φανεί μέσα, να δικαιολογήσει το σφάλμα του διαιτητή? Με ψυχραιμία θα ξαναδούμε. Κοιτάξτε. Προσέξτε. Εδώ λοιπόν ξεκινάει. Αν είχαμε λίγο πιο αργό ρυθμό, προσέξτε. Κοιτάξτε, απ' έξω. Εδώ και ακόμα είναι έξω, κοιτάξτε. Ακόμα έξω είναι. Ο κύριος Μαρινάκης τι πιστεύει, πέστε μας. Εγώ πιστεύω ότι είναι ένα κλασικό πέναλτι που το είδε ο διαιτητής. Ένα κλασικό πέναλτι. Το οποίο ήταν μέσα βέβαια. Έτσι πιστεύετε. Εσείς τι υποστηρίζετε? Ότι ήταν ένα πέναλτι φάντασμα. Πέναλτι φάντασμα. Το οποίο έγινε να μας αδικήσει ο διαιτητής.